Bitch, we in the city on that hot shit. Looking for a biddy on that thot shit. Y'all ain't getting money, nigga, stop this. I be round the globe talking hot shit. I do my own stunts, Jackie Chan with it. I do my own stunts, Jackie Chan with it. I do my own stunts, Jackie Chan with it. I do my own stunts, Jackie Chan with it. Bitch, we in the city on that hot shit. Looking for a biddy on that thot shit. Y'all ain't getting money, nigga, stop this. I be round the globe talking hot shit. I do my own stunts, Jackie Chan with it. I do my own stunts, Jackie Chan with it. I do my own stunts, Jackie Chan with it. I do my own stunts, Jackie Chan with it. I do my own shit. I don't need 50 niggas to roll with. Full shit. I'm on my dolly, I'm on my bullshit. I do my own shit. Fuck all them niggas I used to roll with. I know you used to see me with niggas, but that's that old shit. Real nigga, quick to pull a fucking trigger. Fat niggas, definition of a real nigga. Fuck nigga, quick to fucking hate nigga. Bitch nigga, definition of a bitch nigga. Now wildin', ready for all the violence. I don't need a nigga jacking that he riding. I got this 4/5, this shit all up on my hip. I blow that shit, now you ain't Bobby Schmurder hat whip. Τι λέει ρε μπρο, πού είμαστε? Πού είμαστε? Σπίτι σου. Ζούλγεν. Στη Ζούλγεν. Εδώ παίζει puzzle. Who is this? Άλλαγατε σάβελα ρε. Πουλάς τρελά. Φτάνεις από Πάτρα, θα γαμηθείτε. Άνω για σαμόν. Το πιο σημαντικό. Χέστρα. Εδώ στην Νορβέργη. Καλό δρόμο το έτα, κάτσε. Ποιος είναι εδώ? Καλό δρόμο να έχουμε. Καλημέρα από Σλοβενία. Από Σλοβενία. Εδώ πίσω το team κοιμάται. Εδώ περάσαμε με τον Μπαντζάν τα σύνορα. Μας αφήσατε ελεύθερους. Αυστρία, πού είμαστε? Όχι, Σερβία, λάθος, Σερβία, εδώ. Γάμω τη Σερβία, σας πάω να σας σχέσω τα ουνιτά σας. Μετά από 5 ώρες. Πάω εδώ στο σέλ να σας σχέσω τις τουαλέτες. Τι έχεις να πεις, Νίκο? Θα σου αφήσω και εσύ κανένα κουράδι? Πάω να τους κατουρίσω. Σπίτι με 100 ζευγάρια, μα δεν είχα ούτε ένα G. Ήμουν για εκείνους, μα δεν ήταν για μένα αυτοί. Γαμήθηκες, μα μου είχες πει πως θα πεθάνουμε μαζί. Τους είδα να φεύγουν, πήγα να... Who's that Pokemon? It's fucking Kustulides. Εδώ φτάς, νέπε. Νέπε, εδώ φτάς. Πού είναι η θάλασσα? Where is? There. Who is here? Where is the beach? Λες ρε. Έτσι μπαίνει στην κολοτριπίδα. Πώς ρε? Τι λέει ρε, πού πάει η ομάδα? Στο Βίκτορ. Τον Βίκτορ. Βικτόρι! Βίκτορ. Τη γαμίζω τι που φαν. Τι λέει ρε, τι λέει? Ρίξαμε λίγο τρεξιμό πρωινό. Ναι ρε. Εδώ κύριοι ήρθαν εδώ πέρα, τους αφήσαμε. Τι λέει εδώ η ομάδα? Γκάντον. Περιμένουμε εδώ έτσι 5 ωρίτσες. Θα πάμε στο Airbnb. Τι λες ρε. Εδώ ο κύριος Βίκτορ. Εγώ θα οδηγήσω, θα σας πω. Πού θα μας Ο πας? οδηγός δεν λέει τι πρέπει να πάμε. Εδώ ο κύριος Σκούς. Δεν ξέρω τι λέει. Πώς ήταν η πτήση σας? Βάλαμε εδώ πέρα για παγκάρι. Πόσο γάρι? Κούραση. Πόσο γάρι? Πόσο? Εδώ tourist. Ποιος είναι αυτό? Εγώ είμαι local. Local Εγώ motherfucker. είμαι local, εδώ τα μέρη τα ξέρω. Τα μάξι αυτό είναι πολύ μέτριο. Τι λέει, θα το κλέψουμε? Έχουμε German. German, Yo. Τι ωραία μάλλον.
Βίκτορα, θα σβήνεις ώρα ρε. Θα σβήσω μερικά να μπορούν να μπουν ρε μάκα. Ναι, βάλε για άλλα. Να σου γαμίσω. The Walking Dead. Πώς είναι η ζωή? Η ζωή είναι ωραία, αλλά η ζωή θέλει και ξεκούραση. Καλή ξεκούραση. Μόνο να είναι στις 4 και παίζει αυτό. Τι λες ρε παιδιά? Τι να πω, τι έχουμε πάθει φέτος. Στο vlog μαλάκα ξεφύλακες, έχω κάνει και tag. Εδώ με τα μπατσάνια. Δημήτρη, εδώ φτάσω. Κυρίλε. Εδώ, Κυρίλε. Βίκτορα. Κυρίλε. Κυρίλε. Πολύ Κυρίλε. Νίκο, πού είναι ο Αργιλέ? Ο Αργιλέ. Αργιλέ, πού είναι? Να είμαστε λίγο, Κυρίλε. Πάντα Κυρίλε. Ζωάρα, ζωάρα. Θα κάνω έτσι να δω. Ρόδος. Day 2. Αυτό που λέτε κύριε Βίκτορα. Λέτε εδώ η παραλία, ωραία παραλία. Κάτσε να κάνουμε zoom στο κοραράκι. Κοραράκι. Οπ, τσιπτσιρι. Later. Θα ρωτήσουμε εδώ τους γνωστούς που ακούει κανένα. Νικτής να βρεις εδώ. Όλα καλά. Fuck are you saying, Αντών? Κυρίλε. Κυρίλε. Εδώ με Μαλάκες βγήκανε δύο νταμάρια μέσα από την ίδια τουαλέτα ρε. Κατούραγαν μαζί. Τίναζε ο ένας τον άλλον, τον τίναζε. Day 3. Μαζί με τον Τόνι. Βίκο. Τι έχεις να πεις? Τα χρόνια πίσω. Το παιδί αυτό τον ξέρουμε. Ποιος είναι αυτός εδώ? Κάτι γνωστή φυσιογνωμία. Τα γνωστά.
Day 4. Πάμε 9, 10. Μπρο, το μαγικό ποτήρι είναι αυτό. Πάμε. Όχι, περίμενε, να τα κάνω κι εγώ τώρα. Έλα. 1, 2, 3, 4, 5. 10 και 15, 25. Δώσε. 30. Το γάμισε ο μαλάκας. Έχω να πω ότι σήμερα η βραδιά ήταν. Εντάξει, μέτρια. Για το πέος ήταν, όχι ούτε μέτρια. Το σώσαμε στο τέλος. Το σώσαμε λίγο στο τέλος. Παίξαμε μπαλίτσα. Βέβαια τις ξέραμε, αλλά αυτό δεν μετράει. Ωραία, ισχύει. Τι άλλο κάναμε? Εντάξει φίλε, πήγαμε πρώτα στο Oasis. Στο Oasis πρώτα. Είχε ένα σωρό Ισραηλίτες. Ισραήλ. Η άλλη γελούσε με λεφτά, ξέρω. Και μετά πήγαμε στο Νόρ. Κάτσε, εδώ είναι η κάμερα. Μετά πήγαμε στο Νόρ. Και τι κάναμε? Ήταν φάση τραπιό για το Μπούτσο. Ήταν πολύ χάρη. 15χρονες μαλάκα. Θα μας βάλουνε μέσα. Και θέλω να μπεις εδώ γι' αυτό. Τι έχεις να πεις εδώ γι' αυτό? Τι ωραία. Ποτήρι. Ναι ρε φίλε. Αυτό είναι σουβενίρ. Κλεμμένο. Κλεμμένο από τον Νόρ. Το είχα γεμίσει 60% φάση τζιν. Μπρο, ήταν 60, όχι 60, ήταν 80-20 τζιν και φάντα, ξέρω εγώ ρε. Και μετά ήρθαμε εδώ στα μπουρδέλα. Και μετά ήρθαμε εκεί στα μπουρδέλα και παίξαμε λίγο μπαλίτσα έτσι χαλαρά. Πολύ από θεραπεία. Ναι, πάμε σπίτι. Αύριο 11 η ώρα check out. Πόσες ώρες? Check out από τη ζωή θα κάνουμε εμείς στο τέλος. Θα κάνω από εδώ και εδώ να ξέρεις έτσι πολλές μέρες συνεχόμενα. There, we are going there. Later, bro. Όλα τα ράφιλο ζημίωνα. Λοιπόν, το ποτήρι θα ρωτήσω το πρωί και θα σου πω πώς θα το κάνεις pack. Να το πας μαζί σου, φίλε. Και το λεμόνι, ρε φίλε. Θέλει και το λεμόνι. Βάλε τέτοιο ρε μάλλον. Αλάτι, το αλάτι δεν το διατηρεί όλα. Δεν την η Ρόδος. Παιδιά, φέτος η Ρόδος είναι πολύ χαμηλά. Πολύ χαμηλά. Ούτε κόσμο, ούτε. Ναι, ρε φίλε. Πριν 2 χρόνια που ήρθα. Φέτος που ήρθα δεν μου πήρε καμία. Δεν θα το βάλεις αυτό ρε. Δεν το βάλεις αυτό ρε. Μη λες τέτοια.
Μη λες τέτοια μπλε. Ωρε φίλε. Τσο μπεκάρι. Φύγαμε. Μπάμπιλον λέγεται. Όχι, ανοιχτό είναι. Αλλά... Δεν πειράζει, να πάμε στην Αθήνα. Εσένα πρέπει να σε πάμε στο Λιωσίων. Κάνει κρύο. Καιρός για μεταξουργείο. Εσένα πρέπει να σε πάμε στο Tiger, φίλε, στο Φαλιράκι. Εντάξει, χαλαρή φάση, αλλά και ένα τίγρη στην είσοδο. Με ανοιχτό το στόμα. Το ξέρω, έχω γνωρίσει την κόρη του ιδιοκτήτη. Ναι, αυτός όχι. Κατερίνα. Τη θυμάσαι και το όνομα. Ρε μαλάκα. Την Κινέζα. Σκατά ήτανε. Μπρο, μαλάκα, μια χαρά εδώ το ποτήρι πέρασε. Ακόμα με το λεμόνι είναι. Από το κλαμπάκι. Από το Rain εδώ. Θα το κρατήσω εδώ για ανάμνηση. Αλλά μπρο, ακόμα πέρασαν κι αυτά εδώ. Ξέχασα να τα βγάλω ρε. Μαλάκα, εκεί στη Ρόδο είστε χαρούσι μαλάκα. Να περάσουμε και κανένα εμπόριο εκεί πέρα με όπλα. Ναι ρε μα, καμιά κοκαίνη μαλάκα. Βγάλουμε, χεστούμε στο τάλι ρε. Βάπ, έτσι. Βάζεις εδώ. Τι τραβάς τώρα, μπρος ή πίσω? Μπρος. Φαντάζεσαι. Πέδρο. Μουσικούλα δεν βλέπω. Θα βάλουμε τώρα, θα τα βάλουμε όλα τώρα. Ο Νίκος θα σας φτιάξει. Λείψου με το κινητό. Μαλάκα είναι καλό αυτό, δεν τι νομίζεις μαλάκα? Έτσι πως οδηγάει και ο Νίκος είναι ό,τι πρέπει. Άσε ρε. Μαλακίες τώρα του Μίτσου. Άσε, είσαι καλύτερος δηλαδή. Ο Μίτσου εκεί πέρα που μαλάκα 5 ώρες να αποφασίσει. Μαλάκα εσύ προσπερνάς, έχει εδώ το τέτοιο, λακκούβα και ο Νίκος αντί να πάει έτσι με τη ρόδα να την περάσει από πάνω. Βαίνεις στο αντίθετο ρε. Μη μιλάτε. Η αρχάρη να μην μιλάμε. Κράζω τιμόνι ρε μαλάκα. Later. Much later. Much later. Who's that Pokemon? It's fucking Gendonis. Τι λέει εδώ? Τι έχουμε εδώ πέρα? Γάμα η κατάσταση.
Εδώ πέρα, στο σπήλαιο του Παπα-Νικολή. Εδώ το σκαφάκι μας. Για πείτε καμιά κουβεντούλα, πώς σας φαίνεται το μέρος. Τι είσαι καπετάνιος, αρχίδια καπετάνιος. Για Μάικ. Σύρο, έδωσε και μαλακίο. Έλα. Όλος ο χοντρός εδώ μπροστά. Ποιον είπες χοντρό ρε? Άμα πίσω ρε μαλάκα. Έχω πάρει την καλύτερη θέση εδώ ρε. Εδώ φτάσαμε Αλβανία. Περνάμε τα σύνορα εδώ πέρα. Με το υλικό εδώ. Ωραία στη Μαντριάνη. Ωραία. Πού ήρθαμε ρε παιδιά? Καραϊβική. Πάμε να πάρουμε κανένα μαζί για το βράδυ. Πάμε για κυνήγι. Τι βρήκαμε εδώ πέρα? Ένα μικρούλι, δεν θέλουμε πολλά. Τι έχει εδώ πέρα ρε? Θέλει στον Πέτρο ρε, να βάλει κάρβουνα. Τόση ώρα κοιμούνται έτσι. Σκάσαμε ηλιοσότες ρε μαλάκες. Για παραλία έτσι από. Σκάσαμε εδώ πέρα με το εργαλείο. Κάγκουρες παντού. Κάγκουρες παντού λέμε. Έλα Νικό, βούτα. Αντώνη δεν φοβάσαι. Το μποσάκι εκεί είναι. Μαλάκα έχουμε γίνει γάμισέτα, μπρο. Έμεινα από Αδελφίνα, όι. Κατέβανα σπέξι.